Woman driver, lot of. Αλλά αυτή η πρώτη δεν μια... Δεν σου είπα, πολύ είναι και το δικό μου. Αλλά τώρα θα τις κάνω και κερκίδα. Παιδιά, καλά. Μα τώρα δεν δείχνεις τώρα. Ωραία, θα τα αφήσω στο πάρκινγκ. Εγώ το κάνω το zoom. Μήπως παιδιά θέλει να το βάλει, Τώρα θα το βάλει, φίλε. Άμα δεν το κόψει πολύ θα το βάλει. Δεν έχει. Τώρα πρέπει να το κόψει. Θα το κόψει αλλιώς. Κόψει αλλιώς. Αυτό δεν έχει πολύ Και πάμε για το μηχανάκι του Μίλου, παιδιά. Έλα, πάμε. Τώρα θα βρει πάλι εκεί. Τώρα δεν μπορεί να κάνει το μπροστά πάλι. Έλα, ρε παιδί. Παρκάρι, Μα αυτή τη φορά δεν το νιούτο τώρα. Τώρα που ξεχώθηκε μπορεί να το βάλει. Κόψε. Τώρα πρέπει να το κόψει. Και το μηχανάκι του Μίλου πέφτει. Δεν θα πέσει την επόμενη όμως, παιδιά. Βάζω 100 ευρώ. Μίλου, τα βλέπεις. Όχι, δεν μπήκε. Γκολ. Για το πούντο το βρήκε. Το βρήκε. Γιατί δεν πάνε αυτό. Γιατί δεν το βοηθήσει. Άντε πάλι. Πες μου ρε παιδί, σε ευχίζει. Πάλι καλά, κάτι πάει να κάνει, αλλά αυτό πάει. Αλλά αυτό πάει. Αυτό πάει καρφί βέσπα. Αυτό πάει καρφί βέσπα. Αλλά θα κουμπίσει με το δρόμιο πάλι. Ευτυχώς. Παίρνει ρε παιδί, να μην το κουμπίσει. Δεν βγάζει πάλι. Να ξετέχει δύο ρε. Ναι, ναι. Παιδιά, δεν βοηθεία. Θέλεις